Βασιλική, Βασιλική! Έλα να δεις τι έχω. Τι ωραία πράγματα έχω μέσα αυτή την κούτα. Αγαπημένα σου iced tea που μπορούμε να τα κάνουμε μόνοι μας. Δες πόσες γεύσεις. Ναι! Πορτοκάλι, λεμόνι, ροδάκινο, κόκκινα φρούτα. Να κάνουμε το πορτοκάλι. Ναι, έχουν και βιταμίνη C. Και εκτός από αυτά τα τέλεια ροφήματα που μας στείλανε, έχουμε και άλλα. Ναι, έχουμε donuts. Αυτό είναι με γεύση φράουλα. Είναι ψημένα, δεν είναι τηγανισμένα. Με γεύση κακάο. Για το κακάο. Είναι με φράουλα και έχει μέσα και μαρμελάδα φράουλα. Για να το δοκιμάσω αυτό. Τα άνοιξες? Ναι. Και άλλα πολλά donuts, πολλά donuts. Μια μπουκάκι εδώ, μια. Τέλειο. Τέλειο. Εδώ. Είναι mini donuts. Είναι οι μεγάλες συσκευασίες με mini donuts και με κακάο και με φράουλα. Και να σου πω ότι αυτά τα donuts της εταιρείας The Little Happy Bakery από την Forty Food που την ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα υπέροχα snack, μπορείς να τα βρεις πλέον να πωλούνται και στα ράφια του Μασούτη. Οπότε Βασιλική, μόλις τελειώσουν, ξέρεις που θα τρέξουμε για να τα πάρουμε. Είναι τέλειο. Με κακάο. Bye bye! Bye.